Κυπριακό. Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Πέτρα, κυρίες και κύριοι. Τέλη του 2020 και αν θα εισαχθεί τελικά το φυσικό αέριο για ηλεκτροπαραγωγή στην Κύπρο, γεγονός που θέτει έναν αμφιβόλωτο όλο εγχείρημα, αφού το ίδιο περίπου χρονικό διάστημα, ίσως με μερικούς μήνες καθυστέρηση, η Δημοκρατία θα παράγει το δικό της φυσικό αέριο και δεν θα χρειάζεται να αγοράζει. Ναι. Αυτά εξάγονται από τις λεπτομέρειες, Πέτρα, κυρίες και κύριοι, του διαγωνισμού για τις υποδομές υποδοχής φυσικού αερίου στο Βασιλικό, ο οποίος προκηρύχθηκε σήμερα. Η σχετική προκήρυξη αναφέρει ότι η απέτηση της κυβέρνησης είναι το έργο να έχει ολοκληρωθεί ως τις 30 Νοεμβρίου του 2020. Η προκήρυξη συνοδεύεται και από ένα εντυπωσιακό χάρτη που βλέπουμε τώρα σε σχέση με την πλωτή μονάδα και τον αγωγό προς το Βασιλικό. Εξέλιξη βεβαίως έχουμε και στα του Κυπριακού, Χρήστου. Μόλις πριν από λίγο γνωστοποιήθηκε ότι ο κατοχικός ηγέτης ζήτησε και θα έχει συνάντηση με την Ελίζα Πεθσπέχαρ την Τρίτη. Δεδομένων χθεσινών αναφορών και ανάλυσης που κάναμε μαζί, Πέτρα, περί συζήτησης του θέματος των οδοφραγμάτων με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, φαίνεται αυτό το ραντεβού να αφορά πιθανώς την ανταπόκρισή του στην εκκρεμούσα πρόσκληση για διευθέτηση συνάντησης κοινωνικού και όχι μόνο περιεχομένου με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Κυβερνητικές πηγές με τις οποίες συνομιλήσαμε δεν ήταν σε θέση να επιβεβαιώσουν κάτι τέτοιο, ενώ σημειώνω πως μέχρι σήμερα δεν έχει καθοριστεί αντίστοιχη συνάντηση της κυρίας Πέχαρ με τον πρόεδρο Αναστασιάδη. Άρα αναμονή για να δούμε τι είναι αυτό που εξηφαίνεται τελικά στο παρασκήνιο. Πάμε τώρα όμως, Χρήστο, στη μεγάλη εικόνα των προσπαθειών που καταβάλλονται, καθώς φαίνεται τα πράγματα περιπλέκονται στα κατεχόμενα και σε σχέση με την επιδιωκόμενη λύση. Κοιτάξτε, τα πράγματα είναι όντως οριακά και οι χθεσινές δηλώσεις τόσο του Προέδρου του Δημοκρατικού Συναγερμού όσο και του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ δεν είναι καθόλου άσχετες με την περιραίουσα ατμόσφαιρα για προώθηση από την Τουρκία λωλήσεων. Αντίθετα, με βάση το σημερινό άδειασμα του κ. Τσαβούσογλου από τον Ακιντζή, φαίνεται το στρατόπεδο από αυτό, φαίνεται ότι το στρατόπεδο του Τζερζάη κερδίζει έδαφος. Εξού και συναντήσεις του λεγόμενου Υπουργού Εξωτερικών με τον Τσαβούσογλου και Ερτογάν στη Νέα Υόρκη, ενώ δεν τους είδε ο κύριος Ακιντζή. Αυτό σημαίνει ότι η πολιτική της αλλαγής βάσης λύσης και της λήξης της διαδικασίας όπως τη γνωρίζαμε μέχρι σήμερα εκτείνεται στα κατεχόμενα με τον Ακιντζή να καταβάλει την ίστατη προσπάθεια δικαιολόγησης της πολιτικής του παρουσίας μέσω της Δυσδονικής Κοινοτικής Ομοσπονδίας, την οποία όμως, να το σημειώσουμε, περιγράφει με τρόπο που γίνεται αποδεκτή και από την Άγκυρα και όχι από την ελληνοκυπριακή πλευρά. Δεν είναι λιγότερο δύσκολο τώρα τα πράγματα, Πέτρα, και στην ελληνοκυπριακή πλευρά, αφού η Σύνοδος του Εθνικού Συμβουλίου τη Δευτέρα κρίνεται καθοριστική ως προς τη μετέπειτα πορεία. Και τα γεγονότα στον τομέα της ενέργειας, όσο και αν διαχωρίζονται από το Κυπριακό, επιβάλλουν γρήγορη ανάλυση δεδομένων και προοπτικών και προσαρμογή στη νέα πραγματικότητα. Το περιεχόμενο της οποίας βεβαίως νέας πραγματικότητας καλούνται να καθορίσουν από τη Δευτέρα αρχής γενομένης πολιτική και πολιτιακή ηγεσία. Έτσι. Σε ευχαριστούμε πολύ, Χρήστο.